Είναι θέμα υγείας. Καλώς ήρθατε και πάλι κοντά μας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα ιδιαίτερο, θα έλεγα. Πολύ ιδιαίτερο. Έχει να κάνει με εμάς τις γυναίκες επιτοπλίστων, αν και απασχολεί και τους άντρες τον τελευταίο καιρό, θα έλεγα. Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι υπάρχει κάποιο μυστικό ομορφιάς, όπου μπορούμε να μείνουμε νέες και όμορφες όσα χρόνια και αν περάσουν? Τι ωραίο όταν βλέπετε μια κοπέλα στο δρόμο, η οποία φαίνεται σαν 20χρονη, ενώ στην πραγματικότητα τα χρόνια της είναι πολύ περισσότερα. Έχουμε δύο εξαιρετικούς καλεσμένους σήμερα κοντά μας, όπου μαζί τους θα αντλήσουμε τις ιδέες τους και τους τρόπους με τους οποίους μεταχειρίζονται κάποια θέματα που έχουν να κάνουν με την ομορφιά και τις γνώσεις τους βέβαια πάνω απ' όλα, ώστε να μπορέσουμε τουλάχιστον εμείς οι γυναίκες να μείνουμε νέες για πάντα, θα έλεγα. Λοιπόν, να καλωσορίσω καταρχήν τον κύριο Κουσκούκη Κωνσταντίνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε κοντά μας, καθηγητή δερματολογίας. Θα μας βοηθήσετε, θα μας δώσετε τα φώτα σας, πώς θα μείνουμε εμείς οι γυναίκες όμορφες και ωραίες για πάντα. Έτσι, ως καθήλυνα αρμόδιος, θέλουμε τη γνώμη σας για το κομμάτι αυτό που έχει να κάνει με την αντιγύρανση και την ομορφιά γενικότερα. Να καλωσορίσουμε και τον κύριο Γιάννη Καλύβα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Είσαστε κοντά μας, πρόεδρος της Genoment και διευθύνων σύμβουλος. Θα μας δώσετε και εσείς τα φώτα σας, πώς θα παραμείνουμε όμορφες και δροσερές όσον αφορά τις γυναίκες, αλλά και για τους άντρες. Έτσι, λοιπόν, κύριε Κουσκούκη, πόσο ρόλο παίζει το περιβάλλον, ο εξωτερικός παράγων, πόσο επηρεάζει το δέρμα μας? Δηλαδή, ο άνθρωπος επηρεάζεται σίγουρα από κάποιες εξωγενείς καταστάσεις, καυσαέριο, μόλυνση κτλ. Εμείς πώς μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε να παραμείνουμε νέες, να μειώσουμε την ταχύτητα της γύρανσης στον οργανισμό μας? Ποια είναι αυτά τα μυστικά, θα έλεγα, ομορφιάς, τα οποία μας βοηθούν να παραμείνουμε νέες και όμορφες όσον αφορά τις γυναίκες, αλλά και για τους άντρες? Νομίζω είναι της μόδας και για τους άντρες τον τελευταίο καιρό να περιποιούνται, ας πούμε, τον εαυτό τους. Για πείτε μας λίγο. Δεν είναι μόνο υποχρέωση, είναι και δικαίωμα των ανδρών να απολαμβάνουν και αυτή τα ίδια προνόμια που δίνει σήμερα η σύγχρονη βιοτεχνολογία. Έχουμε σήμερα πάρα πολλά εργαλεία στα χέρια μας για να βοηθήσουμε την επιβράδυση του γύρατος, σημαντικός παράγον, και το σπουδαιότερο είναι η πρόληψη. Το δέρμα είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματος και το βαρύτερο. Είναι παραμελημένο με την έννοια δεν το προσέχουμε. Ναι. Και το πιο απλό πράγμα είναι η περιόδος ακτινοβολία. Το δεύτερο είναι η ατμοσφαιρική ρύπαση, το ότι δεν κοιμάμαστε καλά, το ότι τρώμε παραπάνω από ό,τι πρέπει, το ότι καπνίζουμε, το άγχος. Όλα αυτά είναι αρνητικοί παράγοντες. Όμως, έχουμε σήμερα τη δυνατότητα με καθαρά επιστημονικά μέσα να διαπιστώνουμε τις ελλείψεις σε επίπεδο DNA. Αυτή είναι η επιτυχία, αυτό είναι το innovation, το καινούριο, ότι μπορούμε λοιπόν να πάμε και να ψάξουμε το DNA του κάθε ανθρώπου και να διαπιστώσουμε εκεί στα γονίδια του τι ελλείψεις υπάρχουν, ούτως ώστε αυτές οι ελλείψεις πολλές φορές είναι και παρεκτροπές ή μεταλλάξεις, είτε να τις βελτιώσουμε. Σήμερα η επιστήμη προχωρά προς αυτήν την κατεύθυνση, αλλά το σπουδαιότερο από όλα είναι να τις προλάβουμε. Αν γνωρίζουμε εμείς ότι ένα γονίδιο που έχουμε πάνω μας προδιαθέτει να κάνουμε ένα καρκίνο του δέρματος, είναι κακό της μελάνομα, πρέπει οπωσδήποτε να το γνωρίζουμε, διότι το άτομο αυτό που έχει αυτό το πρόβλημα θα πρέπει να έχει τελείως αρνητική σχέση με την ηλιακή ακτινοβολία. Μα τελείως. Άρα δηλαδή το μυστικό είναι να εντοπίσουμε το γονίδιο αυτό, έτσι, να το εντοπίσουμε και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε σε ενέργειες ώστε να καταλήξουμε τα στοιχεία που μας δίνει το γονίδιο να βελτιώσουν την περαιτέρω εικόνα μας. Βεβαίως. Και τα γονίδια δεν ανταποκρίνονται μόνο στην ποιότητα του δέρματος, ανταποκρίνονται και σε άλλες διαδικασίες. Η ποιότητα του δέρματος εξαρτάται από το πόσο κολαγόνο έχουμε μέσα, πόσο δομικό υλικό έχουμε. Εξαρτάται από το πόσες ελεύθερες ρίζες οξυδοτικές κυκλοφορούν μέσα μας, οι οποίες προκαλούν γύρας, άσχετα με τους εξωτερικούς παράγοντες. Αυτά λοιπόν τα ανατοματικά γονίδια, όταν τα δούμε, δίνουμε τη σωστή κατεύθυνση στο άτομο μέσω προληπτικών διαφόρων διαδικασιών, που να μπορεί να αποφεύγει τον κίνδυνο ή να είναι ενήμερος ότι θα συναντήσει κάποτε στη ζωή του αυτό το πρόβλημα. Και αυτό δεν αφορά μόνο το δέρμα, αφορά και άλλες δράσεις, όπως είναι παραδείγματος χάρη η διατροφή. Ναι. Και η διατροφή έχει σημασία το τι τρώει κανείς. Υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν προβλήματα με τη λακτόζη, πάρα πολύ σημαντικό και το ξέρει ο νοσοκόμος. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι οι βιταμίνες, είναι το φωλικό οξύ, είναι στοιχεία δηλαδή δομικά του ανθρώπου, τα οποία ορισμένα γονίδια δεν δίνουν την εντολή να αξιοποιηθούν και αυτά χάνονται.
Πρέπει λοιπόν εμείς να μπορέσουμε να εντοπίσουμε και αυτή την ελληματική συμπεριφορά των γονιδίων ή αυτή την δυνατότητα που δίνεται στον οργανισμό να μην μπορεί να ανταπεξέρχεται εύκολα σε καταστάσεις, στρεσογόνες και ανάλογες θα έλεγα. Ναι. Εμείς ερχόμαθα και δίνουμε αυτή τη στιγμή τις οδηγίες με τις οποίες μπορούμε να βοηθήσουμε. Άρα δηλαδή ο έλεγχος, αυτός ο τρόπος που ελέγχεται το DNA, και ο κύριος Καλύβας θα μας εξηγήσει πώς γίνεται και ποια ακριβώς είναι η διαδικασία, μπορεί να βοηθήσει στο να βελτιωθεί στην ουσία η υγεία μας, έτσι. Δεν θα εστιάσουμε στην ομορφιά, η υγεία μας και κατ' επέκταση η ομορφιά μας. Ναι, όταν λέμε υγεία αναφερόμαστε στη ψυχική, σωματική και πνευματική υγεία. Αυτά όλα μαζί δημιουργούν τη γενικότερη αίσθηση υγείας. Όταν από τα τρία λείπει, δεν είμαστε υγιείς. Σωστό. Και αυτό το λόγο σήμερα μιλάμε για την προγνωστική γονιδιωματική, δηλαδή με αυτές τις εξετάσεις, προγνωστικά βλέπουμε προς ποια κατεύθυνση νοσηρά πάει το άτομο και αρχίζουμε μόνο τη διαδικασία της πρόληψης και της αποκατάστασης πιθανών παρενεργειών που θα βρεθούν κατά τη διάρκεια της ζωής του. Όσο καθηγητής δερματολογίας θεωρείτε ότι κυριολεκτικά έχουμε βρει το μυστικό με αυτό το τεστ της αιωνιότητας εισαγωγικά? Γιατί εγώ κάπως έτσι το αντιλαμβάνομαι, ότι θα μπορέσουμε να παραμείνουμε νέοι και όμορφοι, ψυχή και σώματι, ελέγχοντας με τις εξετάσεις αυτές, ελέγχοντας το DNA μας, θα μπορέσουμε να βρούμε το μυστικό της πιο όμορφης ζωής, της πιο ζωής, ας πούμε, χωρίς να περνάνε τα χρόνια και να μας αγγίζουν. Ωραία το θέσατε το θέμα και συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Δεν πρέπει να λέμε γερνάμε, μεγαλώνουμε, έτσι. Δεν γερνάμε με την έννοια του γύρατος, αλλά μεγαλώνουμε όντας αισθανόμενοι νέοι. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτή να αισθάνεσαι μέσα σου όμορφος. Από εκεί και πέρα το γύρας, το χρονολογικό και το βιολογικό δεν μπορούμε να το σταματήσουμε, απλούστατα το ομορφαίνουμε και το παρατείνουμε. Αυτό είναι και το νόημα της όλης διαδικασίας. Στο DNA, παραδείγματος χάρη, το δικό μας είναι να ζήσουμε 150 χρόνια, το ανθρώπινο DNA. Ναι. Αλλά κάθε μέρα με τη ρύπαση, με τον ύπνο, αυτά που προανέφερα, όλους τους αρνητικούς παράγοντες, δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά να μειώνουμε μόνοι μας εμείς το προσδόκιμο αυτό. Ερχόμαστε λοιπόν με αυτή την εξέταση και λέμε, εάν έχεις ελαττωματικά όμως και γονίδια, πολύ πιο γρήγορα θα συναντήσεις τις παρενέργειες και όλες τις ευαίσθητες καταστάσεις. Γι' αυτό το λόγο προληπτικά, προγνωστικά βλέπουμε και μετά πολλές φορές φτάνουμε στο σημείο να κάνουμε και διάφορες διορθώσεις σε επίπεδο, οι οποίες τώρα γίνονται εργασίες και γνωρίζουμε όλοι πώς μπορεί το ένα γονίδιο να βοηθήσει το άλλο ή με ένα άλλο γονίδιο να αντιμετωπίσει τις παρενέργειες και τις κακές δράσεις ενός άλλου γονιδίου. Ναι. Κύριε Καλύβα, να έρθω σε εσάς. Βρήκαμε σχεδόν όλα. Ναι, αλλά πάμε τώρα στην πράξη, έτσι. Εδώ μιλήσαμε για τη θεωρία. Εγώ αισθάνομαι ότι μετά από αυτή τη διαδικασία ελέγχου του προσωπικού μου DNA και των ανθρώπων τέλος πάντων που θα το δοκιμάσουν, θα μπορέσω να νιώθω πιο όμορφη και πιο νέα παρά τα χρόνια που σίγουρα όλοι έχουμε στην πλάτη μας. Βρήκαμε δηλαδή το μυστικό για να μείνουν οι γυναίκες κούκλες, να το πω έτσι απλά. Καταρχήν, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε και τον καθηγητή που είναι καλά κοντά μας. Αυτό που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα είναι ότι είμαστε στην αρχή. Δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε βρει το μυστικό της νεότητας, γιατί η επιστήμη, όπως ξέρετε, προχωρεί και σιγά σιγά μας δίνει τα όπλα για να μπορέσουμε να παραμείνουμε νέοι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ανακαλύψαμε εμείς το αιώνιο μυστικό, αλλά μας δίνει όμως αρκετά στοιχεία ώστε να παραταθεί η νεότητα πολύ περισσότερα χρόνια. Μάλιστα. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι αυτό το μαγικό κουτάκι, να το πω εγώ έτσι απλά, ένα μαγικό ροζ κουτάκι, θα μας κάνει να νιώσουμε και να δείχνουμε πιο όμορφες. Πέραν του ψυχολογικού, που είναι σαφώς ένας παράγοντας σημαντικός, θα δείχνουμε. Δηλαδή, το πρόσωπό μας θα είναι πιο ζωντανό. Εσείς τι λέτε, κύριε καθηγητά? Συμφωνώ απόλυτα, γιατί το δικό μου μέλημα σαν δερματολόγος είναι να κρατάω το δέρμα σαν όργανο υγιές και μάλιστα με βιολογική δύναμη ανεπτυγμένη. Σήμερα εμείς έχουμε τρόπους που μετράμε τη βιολογική δύναμη του δέρματος με διάφορα όργανα. Αυτό όμως εδώ είναι ένα τεστ το οποίο προδικάζει τη διαδικασία της γύρανσης. Πόσο γρηγορότερη θα είναι. Γι' αυτό το λόγο είναι ένα τεστ το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα, γνωρίζοντας από τι πάσχουμε ή από τι θα δημιουργήσουμε, να περιορίζουμε. Ένα απλό παράδειγμα. Αυτό το τεστ, παραδείγματος χάρη, μπορεί να μας δώσει γονίδια αλλατωματικά για τη φαλάκρα. Έτσι, τη λεγόμενη αδρενική τυποαλεπαικία. Όταν είναι ένα μικρό παιδί και κάνει αυτό το τεστ
και έχει το γονίδιο της φαλάκρας, θα ξέρει ότι σε μια ηλικία όταν μεγαλώσει θα αναπτύξει η ανδρογεννητική γαλοπικία. Όμως υπάρχουν οδηγίες οι οποίες θα το βοηθήσουν για να μπορέσει να μην αναπτύξει τόσο γρήγορα αυτό. Και κυρίως μέσω αυτού του DNA μετά παράγονται προϊόντα τα οποία εξυπηρετούν τις ανάγκες ενός αυτού του οργανισμού, αυτού καθεαυτού. Ναι. Δηλαδή για εσάς, παραδείγματος χάρη, που λέτε, δόξα τω Θεώ, είστε περικισμένοι, αλλά για να συντηρήσετε αυτή την ομορφιά, θα πρέπει, αφού κάνετε αυτό το DNA, να πάρετε τα προϊόντα τα οποία είναι μόνο για το δικό σας δέρμα. Ναι, κατάλαβα. Δηλαδή καλείτε τις δικές σας ατομικά ανάγκες. Είναι εξατομικευμένο. Το tailor-made που λένε στα ξένα, έτσι. Κουστούμι. Δεν μπορεί κάποιος άλλος να χρησιμοποιήσει τα ίδια καλλιτικά. Με την έννοια ότι αυτά τα καλλιτικά που σας λείπουν, αυτά που θα σας βοηθήσουν για να περιμένετε το δυνατό φρέσκο και ωραίο. Κατάλαβα. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Σε λίγο το μαγικό κουτάκι και οι περισσότερες λεπτομέρειες για το πώς μπορούμε να μείνουμε όμορφες για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Είναι θέμα υγείας και πάλι κοντά σας. Έχουμε λοιπόν κοντά μας δύο εκλεκτούς καλεσμένους και σήμερα θα προσπαθήσουμε να αγγίξουμε την τελειότητα και την ομορφιά στην εμφάνισή μας. Πάμε λοιπόν λιγάκι να δούμε το κομμάτι που έχει να κάνει με το DNA. Δηλαδή, θα δούμε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει, όπου θα ασχοληθούμε για το κομμάτι που έχει να κάνει με το γενετικό μας υλικό και αμέσως μετά θέλω μαζί να σχολιάσουμε και να εξηγήσουμε στον κόσμο ακριβώς τι συμβαίνει και πώς μπορούμε να διατηρηθούμε, όπως είπαμε, νέες και νέοι. Πάμε να δούμε το βίντεο μαζί. Μάθετε για τα γονίδια σας και βελτιώστε την ποιότητα της ζωής σας. Το γενετικό μας υλικό, το DNA, προσδιορίζει κάθε πτυχή της ζωής μας. Από τα φυσικά μας χαρακτηριστικά μέχρι και τον προσδιορισμό των χαρισμάτων, των μειονεκτημάτων και των προδιαθέσεών μας για ασθένειες. Αν και περισσότερο από το 99,9% του ανθρώπινου DNA είναι πανομοιότυπο σε όλους τους ανθρώπους, το υπόλοιπο 0,1% είναι αυτό που μας κάνει μοναδικούς. Αυτές οι λιγοστές διαφορές ονομάζονται μεταλλάξεις και καθορίζουν τη διαφορετικότητά μας σε σχέση με τους άλλους. Οι μεταλλάξεις στο γενετικό μας υλικό μας κάνουν μοναδικούς. Μας δίνουν ιδιαίτερες ικανότητες και προτερήματα, αλλά μας δημιουργούν και φραγμούς, μειονεκτήματα και προδιάθεση ασθενειών σε σχέση με τον γενικό πληθυσμό. Τα γονίδια μας υποδεικνύουν τα αδύνατά μας σημεία, έτσι ώστε να πάρουμε τα απαραίτητα μέτρα για να καθυστερήσουμε τη διαδικασία της γύρανσης, να παραμείνουμε υγιείς, να φαινόμαστε και να νιώθουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Κύριε καθηγητά, το DNA τελικά είναι το μυστικό. Δηλαδή, διαβάζοντας το DNA μας, μπορούμε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής μας. Το DNA είναι αυτό που είμαστε. Και πολύ σωστά είπατε προηγουμένως, η διαφοροποίηση. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε το 99,9% έχουμε το ίδιο DNA. Η διαφοροποίηση είναι στο 0,1%. Άρα, αυτή η διαφοροποίηση που βλέπουμε στα άτομα, άνδρες, γυναίκες και παιδιά, βασίζεται ακριβώς σε αυτή την γονιδιακή υπόσταση. Τι έχει ο καθένας μέσα του, το 0,01, το οποίο είναι και αυτό που καθορίζει. Επομένως, θα πρέπει να γνωρίζουμε το πιο απλό πράγμα, όπως έχουμε την ταυτότητά μας, θα πρέπει κάποτε να αποφασίσουμε να έχουμε και ένα γονιδίωμα, μια γονιδιακή ταυτότητα, να ξέρουμε τα γονίδια μας. Μέχρι αυτή τη στιγμή έχουμε ένα ορισμένο αριθμό, δεν τα έχουμε όλα,
Ναι. Έχουν διερευνηθεί αρκετά. Και η επιστήμη σήμερα έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο που μπορεί και προσφέρει και γονιδιακές θεραπείες. Ναι. Δηλαδή στο μελάνωμα σήμερα, που είναι από τους πλέον επιθετικούς καρκίνους, έχει εμπλακεί μέσα και διαδικασία για γονιοδιματική θεραπεία. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει κάποιος να γνωρίζει προκαταβολικά εάν πρόκειται να αναπτύξει έναν καρκίνο του δέρματος, ώστε να γνωρίζει από μικρές ηλικίες, δεν πρέπει να ακτινοβολείται υπερβολικά στον ήλιο, στην υπερβολική ακτινοβολία. Ούτε βέβαια να κάνει αυτά που λέμε τα ειδικά τεστ που πάνε και κάνουν και μετά μπαίνουν στα solar μέσα και ναι, κάνουν τα solarium και όλα αυτά. Αυτά απαγορεύονται τελείως για ένα άτομο το οποίο έχει την προδιάθεση. Απ' την άλλη μεριά, ένα άτομο το οποίο φαίνεται ότι εύκολα θα χάσει το κολαγόνο στη ζωή του, θα πρέπει αυτό το άτομο από νωρίς να αναπληρώνει αυτό το κολαγόνο που φαίνεται για να μην ρετιδιάσει το δέρμα και εμφανίσει εγγραφές οι οποίες δύσκολα μετά αντιμετωπίζονται. Και γι' αυτό το λόγο γίνονται βάσει αυτού του γονιδιακού προφίλ καλλυντικά, τα οποία βοηθάνε. Είτε αφορά το πρόσωπο, είτε αφορά η μία λοσιόν να σωρώσει τα μαλλιά, είτε αφορά την δίαιτα που θα κάνει κανείς, που θα τρώει ειδικά συμπληρώματα διατροφής, τα οποία πάλι θα είναι προσαρμοσμένα στο DNA του. Κατάλαβα. Κύριε Καλύβα, θα μας σώσετε. Το μαγικό σας κουτάκι, λοιπόν, το διατάφτα είναι ότι με αυτή την εξέταση μπορούμε να διαβάσουμε, όπως το κατάλαβα εγώ, να διαβάσουμε το DNA, το ατομικό, που είναι για τον κάθε ένα ξεχωριστό, και κατ' επέκταση, μετά τα αποτελέσματα των εξετάσεων, να μπορέσουμε να δώσουμε στον οργανισμό μας αυτό που του λείπει ή να του αφαιρέσουμε αυτό που είναι παραπάνω. Σωστά? Βέβαια. Σωστά. Για πείτε μας λοιπόν, τι γίνεται λοιπόν εσείς, πώς καταφέρατε και φτάσατε σε αυτό το στάδιο, ώστε να μας βοηθήσετε με το μαγικό κουτάκι? Καταρχήν, σε αυτό το στάδιο φτάσαμε με τον καθηγητή, τον κύριο Δρακούλη, που είναι στη Φαρμακευτική Αθηνών, και είναι τιμή μας που είναι ο επιστημονικός συνεργάτης της Genomed. Έχει κάνει απίστευτες μελέτες, ήδη είναι να βγει και ένα βιβλίο του τώρα, που θα μας δείξει ακριβώς όλες τις μελέτες που έχουν γίνει με ελληνικό πληθυσμό, και προσπαθούμε τώρα να συνδυάσουμε τα αρνητικά γονίδια με ενεργά συστατικά. Εκεί χρειάζεται η βοήθεια των κλινικών γιατρών και ειδικά της δερματολογίας, που με την κλινική έρευνα που γίνεται ξέρουμε ακριβώς αναλόγως στο γονίδιωμα τι ενεργά συστατικά πρέπει να βάλουμε στο συγκεκριμένο δέρμα. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Θα τη δούμε μετά. Θα τη δούμε. Ναι. Το τεστ DNA θέλω να διευκρινίσω ότι γίνεται μία φορά, γιατί δεν αλλάζουν τα γονίδια μας. Οπότε δεν χρειάζεται, παρά μόνο όταν βγουν καινούργια γονίδια. Συγγνώμη, βγαίνουν καινούργια γονίδια? Εννοώ, δηλαδή να ξέρουμε τι κάνουν. Δηλαδή, για τον ανθρώπινο οργανισμό εμπλέκονται περίπου 25 με 30.000 γονίδια. Ναι. Αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε περίπου 6 με 7.000 τι κάνουν. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι σαν να έχουμε ένα βιβλίο με κινέζικα, δεν γνωρίζουμε κινέζικα και βλέπουμε τις φωτογραφίες στα αγγλικά. Οπότε βλέπουμε μόνο τις φωτογραφίες και κάποια σχόλια για τη φωτογραφία. Το ίδιο είναι και με το DNA. Καθημερινά βγαίνουν κλινικές μελέτες που μας δίνουν αυτή την πληροφορία. Τα ανακαλύπτουμε δηλαδή, να πείτε. Το ακριβώς, το γονιδίωμα έχει ολοκληρωθεί. Ξέρουμε να το διαβάσουμε. Τώρα προσπαθούμε να το συνδυάσουμε με το τι μας δημιουργεί ή τι μας προστατεύει. Κατάλαβα. Οπότε λοιπόν να περάσουμε λίγο στο διατάφτα, στο πρακτικό κομμάτι, να δούμε πόσο απλή είναι αυτή η διαδικασία και πόσο εύκολη και πόσο γρήγορη και πόσο ανώδυνη, έτσι, γιατί είναι σημαντικό. Θέλουμε να έχουμε ομορφιά, να έχουμε υγεία, αλλά δεν θέλουμε να υποστούμε κάποια ταλαιπωρία πρώτης ολοκλήρωσης αυτής της διαδικασίας. Να δούμε λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει μέσα ένα βίντεο για το πώς γίνεται όλη η λήψη του γενετικού υλικού, και από εκεί και πέρα να συζητήσουμε λίγο μαζί τι γίνεται μετά τη λήψη. Δηλαδή, εσείς σαν εταιρεία, η Genomed, τι κάνει από εκεί και πέρα, συλλέγοντας το υλικό από τον εκάστοτε ενδιαφερόμενο, και βέβαια το σημαντικότερο μετά ποιο είναι το αποτέλεσμα, έτσι, τα στοιχεία τα οποία εσείς δίνετε στους πελάτες σας. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί το επόμενο βίντεο και θα το σχολιάσουμε. Με την εξέταση DNA, αντιγύρανση ομορφιά, ανιχνεύονται οι μεταλλάξεις συγκεκριμένων γονιδίων, τα οποία επηρεάζουν τη γύρανση του δέρματος.
Επίσης, ανιχνεύονται μεταλλάξεις γονιδίων που ελέγχουν το μεταβολισμό των τροφών, την προδιάθεσή μας για ασθένειες και επηρεάζουν όχι μόνο την εμφάνιση του δέρματος, αλλά και τη γενικότερη υγεία μας. Η δειγματοληψία του γενετικού μας υλικού DNA είναι ανώδυνη, ολιγόλεπτη και δεν απαιτεί λήψη αίματος. Περιλαμβάνει τη λήψη κυττάρων από το εσωτερικό του στόματος, μέσα από το μάγουλό μας δηλαδή, με μια ειδικά αποστηρωμένη μπατονέτα. Στο εργαστήριο μοριακής γενετικής το DNA μας απομονώνεται και στη συνέχεια αναλύεται με την ανίχνευση μεταλλάξεων. Η εχεμήθεια ως προς τα προσωπικά δεδομένα τηρείται για όποιον το επιθυμεί, εφόσον κατά τη δειγματοληψία, αντί για ονοματεπώνυμο, συμπληρωθεί ένας μοναδικός κωδικός που θα γνωρίζει μόνο ο εξεταζόμενος. Το γονιδιακό σας υλικό μετά την ολοκλήρωση της εξέτασης και την παράδοση των αποτελεσμάτων καταστρέφεται ολοσχερός. Πολύ απλή η διαδικασία. Πάρα πολύ απλή. Παίρνουμε λοιπόν το κουτάκι, έτσι, ανοίγουμε τη συσκευασία, πάρα πολύ απλά. Βοηθήστε μας, συμπληρώνουμε τα στοιχεία, ό,τι στοιχεία έχουμε να κάνουμε και παίρνοντας την... Είναι μια αποστηρωμένη μπατονέτα. Μπατονέτα, ναι. Απλά συλλέγουμε από το εσωτερικό της παριάς λίγο ξύσμα επιθυλίου. Απλά δηλαδή το βάζουμε, ας πούμε, μεταξύ μάγουλου και όλου, στο στόμα και ακριβώς. Παίρνουμε και το υλικό μέσα από το στόμα. Ναι. Απλά και ανώδυνα. Ναι. Η διαδικασία είναι λιγότερο από 1 λεπτό. Παίρνουμε από 2 σημεία για να μην... Μέσα από τη στοματική κοιλότητα. Και μετά συμπληρώνουμε το ιστορικό για να γνωρίζει μετά ο θεράπων ιατρός το συγκεκριμένο γενετικό προφίλ με τι κατάσταση βρίσκεται εκείνη τη στιγμή, για να του δώσει σαφείς οδηγίες μετά. Επειδή με το DNA ακούγονται διάφορα, υπάρχει ένας μοναδικός κωδικός barcode που μπαίνει πάνω και δεν χρειάζεται, υπάρχει πλήρης ανωνυμία. Ναι, δηλαδή εγώ δεν θέλω, ας πούμε, για παράδειγμα να φανεί το όνομά μου, μπαίνει ο κωδικός αυτός, γίνεται κανονικά η λήψη με τον τρόπο αυτόν τον ανώδυνο που είπαμε και απλά μου δίνεται στη συνέχεια, ας πούμε, εντός πόσων ημερών. Η διαδικασία είναι περίπου 20 μέρες, διότι επειδή είναι πάρα πολύ ακριβές οι εξετάσεις DNA, προσπαθούμε να μαζεύουμε πάρα πολλά δείγματα για να μπορεί να είναι οικονομικές στον κόσμο. Βέβαια το αποτέλεσμα που υπογράφει και ο καθηγητής μας, ο κύριος Δρακούλης, έχει να κάνει με γενικές πληροφορίες που θα είναι εφόδιο για όλη την υπόλοιπη ζωή. Ναι. Ακριβώς, δηλαδή τι πρέπει να τρώμε, τι πρέπει να κάνουμε σε γενικές γραμμές. Και μετά ο ειδικός, ο γιατρός, θα δει το γενετικό μας προφίλ μαζί με το περιβάλλον που βρίσκεται εκείνη τη στιγμή ο πελάτης ασθενής και θα του δώσει τις κατάλληλες οδηγίες. Ναι, μάλιστα. Κατάλαβα. Κύριε Κουσκούκη, ιατρικά, ως καθήλυνα αρμόδιος, θεωρείτε, όπως είπαμε και πριν, ότι το DNA πραγματικά αποκρυπτογραφεί τον εσωτερικό μας κόσμο και μας βοηθάει να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής μας. Έχοντας λοιπόν στα χέρια μας τα αποτελέσματα, πώς ο ιατρικός κόσμος, η δική σας η πλευρά, εκμεταλλεύεται αυτά τα στοιχεία που εκλαμβάνει και παρέχει από εκεί και πέρα το τι πρέπει να κάνει ο εκάστοτε πολίτης, κοπέλα ή άντρας, όπου έχει όλο αυτό το φάσμα, τέλος πάντων ένα μέρος του DNA, ώστε να μπορέσει να βελτιώσει την εικόνα του και την ομορφιά του, ας πούμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε τις πληροφορίες, γίνεται μετά ένα πρωτόκολλο που αφορά τον κάθε έναν ιδιαιτέρως. Τι κρέμα θα βάλει, τι ωρό θα βάλει, σε ό,τι αφορά την παχυσαρκία ή τη διατροφή, τι τροφές θα τρώει, τι θα αποφεύγει, τι συμπληρώματα διατροφής θα παίρνει, τα οποία και αυτά θα είναι εξατομικευμένα, τα οποία η εταιρεία εδώ ανάλογα με τις γενετικές πληροφορίες παρασκευάζει και επιπλέον όλα αυτά που θα πάρει το άτομο παίρνει, αυτό είναι το θέμα καθαρά της αγωγής κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Υπάρχει όμως και η πρόληψη που είναι για μένα και το σοβαρότερο. Αυτός ο οποίος έχει κάνει αυτό το γονιδίωμα θα ξέρει να προφυλάσσεται. Παραδείγματος χάρη ένα θέμα διατροφής, δεν θα πρέπει να τρώει τη λακτόζη. Παράδειγμα. Άλλος ο οποίος έχει μια προδιάθεση για να κάνει καρκίνο του δέρματος θα πρέπει, όπως προανέφερα, να αποφεύγει τον ήλιο, αλλά δεν είναι μόνο ο ήλιος, είναι οι χημικοί παράγοντες, είναι η ατμοσφαιρική ρύπανση. Υπάρχουν πολλοί καρκινογόνοι παράγοντες οι οποίοι δημιουργούν τις κατάλληλες προποθέσεις και να αναπτυχθεί
μια μετάλλαξη στα κύτταρα και να αρχίσει λοιπόν να δρομολογείται μια κακοειδής επεξεργασία. Αυτές λοιπόν τις πληροφορίες που εμείς μαζεύουμε είναι πάρα πολύ χρήσιμες για την ανταποδοτικότητα σε ό,τι αφορά τα μέσα με τα οποία θα καταπολεμήσουμε τις ατέλειες αυτές. Και έχουμε ένα γερό οπλοστάσιο που μπορούμε να βοηθήσουμε. Μάλιστα δε αυτό, εγώ επειδή τώρα ασχολούμαι και σαν πρόεδρος της Επιτροπής Προστασίας Αιματικών Φυσικών Πόρων, έχουμε ασχοληθεί πάρα πολύ με τον ιαματικό και ιατρικό τουρισμό. Ευτυχώς η κυρία Κεφαλογιάννη έχει βάλει προμετωπίδα και αιχμή του δόρατος μαζί με τον κύριο Γεωργιάδη τον ιατρικό και ιαματικό τουρισμό. Και εμείς μέσα σε όλο αυτό το πακέτο είναι μια εξέταση η οποία θα αξίζει τον κόπο να την κάνει κανείς στην Ελλάδα, καθώς οπωσδήποτε είναι πολύ πιο φθηνή από ό,τι είναι έξω. Και το σπουδαιότερο απ' όλα είναι ότι εδώ μας ενδιαφέρει να πάρει κάποια εντολή και οδηγίες σύμφωνα με τα δικά μας δεδομένα. Άλλο είναι η ηλιακή ακτινοβολία στην Ελλάδα και άλλη στη Σουηδία. Άλλη είναι η διατροφή εδώ και άλλη είναι αλλού. Άρα, ακόμη και το DNA που λέμε οι φυλωτικοί προσδιορισμοί και όλα αυτά που έχουν σχέση και με την κληρονομικότητα είναι διαφορετικοί. Επομένως, εμείς εδώ έχουμε τη δυνατότητα να δίνουμε αυτή τη γονιδιακή ταυτότητα του ατόμου και θα έλεγα ότι είναι πολύ χρήσιμο. Εγώ παραδείγματος χάρη το έχω κάνει. Γι' αυτό είστε τόσο νέος και φρέσκο πρόσωπο. Αυτό το κάνω γιατί περιποιούμε το δέρμα μου, έτσι, με την καλή έννοια. Δηλαδή δεν το αφήνω αφινατωμένο, δεν το αφήνω να έχει επιβαρυνθεί πάρα πολύ από παράγοντες νοσογόνους και νοσηρούς, είτε ατμοσφαιρική ρήπαση οτιδήποτε. Το τσιγάρο είναι βασικό, τον ήλιο τον κάνω με μέτρο, φοράω πάντα το αντιλιακό. Ναι, σημαντικό. Πολύ χρήσιμο, ακόμα και τις μέρες που είναι συννεφιά. Ενώ ο περισσότερος κόσμος λέει το αντιλιακό το βάλω εγώ, τα πάω για μπάνιο. Αυτό είναι λάθος. Ναι. Και έτσι λοιπόν προλαμβάνει το πρόωρο γύρας και όπως είπαμε και στην αρχή, να γερνάμε νέοι. Σωστό. Ο κύριος καθηγητής ως καθήλυνα αρμόδιος μας ανέλησε το ιατρικό κομμάτι. Πάμε λοιπόν κύριε Καλύβα να δούμε το πρακτικό κομμάτι. Υποθέτω ότι και εσείς το έχετε κάνει, γιατί η εμφάνισή σας είναι εξαιρετική θα έλεγα. Έχετε λοιπόν κάποια κοπέλα, και άντρας βέβαια, αλλά το σύνηθες είναι οι κοπέλες, και κάνει αυτό το τόσο απλό τεστ, απλά παίρνοντας όπως είπαμε στην εταιρεία σας λίγο υλικό, λίγο σάλιο να το πω έτσι απλά, από το στόμα. Βγαίνουν τα αποτελέσματα μετά από λίγες μέρες. Και τις δίνετε εσείς κάποια αγωγή, έτσι. Για πείτε μου λιγάκι, περιγράψτε μου λίγο τη διαδικασία πώς γίνεται. Ναι, ο γιατρός παίρνει τα αποτελέσματα του DNA μαζί με το ιστορικό και βγάζει ακριβώς τη συνταγή που πρέπει να πάρει ο εκάστοτε πελάτης, πηγαίνει στο φαρμακείο και στο φαρμακείο της γειτονιάς του και μπορεί δηλαδή ο φαρμακοποιός να εκτελέσει τη συνταγή από τον γιατρό. Είναι τόσο απλά. Τόσο απλά, τόσο απλά. Πάμε όμως τώρα, πάμε να κάνουμε ένα διάλειμμα, γιατί πρέπει να δούμε κάποιες διαφημίσεις και σε λίγο θα μου πείτε τις λεπτομέρειες. Ένα μικρό διάλειμμα και πολύ σύντομα θα είμαστε πάλι κοντά σας. Είναι θέμα υγείας και πάλι κοντά σας. Το ευαίσθητο λεπτό θέμα της ομορφιάς είναι για σήμερα και με τη βοήθεια των εκλεκτών καλεσμένων μου νομίζω ότι θα βοηθήσουμε όλες τις γυναίκες να είναι όμορφες και ωραίες για πολλά χρόνια. Έτσι κύριε Καλύβα. Λοιπόν, πείτε μου τώρα στο πρακτικό κομμάτι που μείναμε πριν από λίγο, πριν από το διάλειμμα. Ήρθε η κοπέλα, έκανε την εξέταση, την απλή αυτή εξέταση με αυτό το κουτάκι. Βγήκανε τα αποτελέσματα, τι γίνεται από εδώ και πέρα? Μετά στη συνεργασία με το θεράπον ιατρό, βγαίνει ένα μια εξατομικευμένη συμβουλευτική κατεύθυνση για το τι ακριβώς πρέπει να κάνει. Δηλαδή, είναι θέμα διατροφής, συνεργασία με κλινικό διαιτολόγο, βγαίνει ένα πρόγραμμα διατροφής που έχει να κάνει με την εμφάνιση του δέρματος. Και μετά παίρνει μια εξατομικευμένη συνταγή από το δερματολόγο και πηγαίνει στο φαρμακείο και το φαρμακοποιός εκτελεί τη συνταγή. Εμείς έχουμε φροντίσει με τα ενεργά συστατικά να φτιάξουμε διάφορες βάσεις και ορούς σέρουμ εξειδικευμένα και με το τι χρειάζεται ο καθένας το ορίζει ο γιατρός
βάσει του γενετικού προφίλ και το ποια είναι η ηλικία εκείνη τη στιγμή. Ναι. Μπορεί να έχει κάποια δερματικά προβλήματα, οπότε πρέπει δηλαδή να είναι σε συνεργασία με τον θεράποντα ιατρό. Παντρεύεται δηλαδή στην ουσία την ιατρική με την τεχνολογία, έτσι το εκλαμβάνω εγώ. Χωρίς την ιατρική, η βιοτεχνολογία είναι άχρηστη. Ό,τι και πληροφορία να έχουμε, αν δεν είναι εφαρμόσιμη από τον κλινικό γιατρό, πρέπει οι δύο αυτές οι ειδικότητες να συνδυάζονται και να συνεργάζονται και θα έχουν θεαματικά αποτελέσματα. Και έχουμε και μία έκπληξη, έτσι, μας την είπατε πριν από λίγο. Βεβαίως. Ένα εξαιρετικό δώρο, 2 τεστ για 2 τυχερές ή τυχερούς από εσάς. Όσοι λοιπόν θέλετε να δείχνετε και να νιώθετε, αλλά και να είστε νέοι για αρκετά χρόνια, δεν έχετε παρά να στείλετε mail στο mail που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας και από εκεί και πέρα θα κάνουμε μία κλήρωση όπου 2 τυχεροί θα πάνε στα εργαστήρια της Genoment, στον κύριο Καλύβα, όπου θα γίνει το τεστ αντιγύρανσης και ομορφιάς και θα γίνει ένα δώρο της εταιρείας Genoment προς τους αγαπητούς μας φίλους και φίλες που μας βλέπουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το δώρο αυτό. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Πραγματικά είναι αξιόλογο και είναι πάρα πολύ ευγενικό από την πλευρά σας. Να πούμε βέβαια ότι η εξέταση μπροστά σε αυτά που προσφέρει δεν είναι ακριβή, διότι πραγματικά δίνοντας κάποια χρήματα, αγοράζοντας ας πούμε από τα φαρμακεία αυτή την εξέταση, το αποτέλεσμα είναι εκπληκτικό. Δηλαδή θα περίμενε κανείς ότι ένα τέτοιο τεστ θα έκανε, ξέρω εγώ, 2-3 χιλιάδες, ενώ δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είναι πολύ πιο απλά. Και από εκεί και πέρα θέλω να αναφέρω και ένα επίσης πολύ σημαντικό κομμάτι που το αναφέραμε μαζί, κύριε καθηγητά, ότι πέραν της ομορφιάς και της αντιγύρασης έχουμε και το κομμάτι που έχει να κάνει με πρόληψη σε άλλες ασθένειες. Δηλαδή μπορείτε από ένα σημείο και μετά, κάνοντας αυτά τα τεστ, να δούμε ότι αν υπάρχει προδιάθεση για καρκίνο, αν υπάρχει προδιάθεση για κάποια άλλη ασθένεια, να βοηθήσουμε αθλητές να βελτιώσουν την απόδοσή τους, να βοηθήσουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν παραπάνω κιλά να τα μειώσουν. Και πείτε μου 2 κουβέντες και γι' αυτό. Ναι, στην εταιρεία μας έχουμε αναπτύξει 5 διαφορετικά DNA τεστ. Το ένα, το βασικό, έχει να κάνει με την υγεία, δηλαδή για την πρόληψη υγείας γενικά. Περιλαμβάνει μέσα καρδιαγκιακά νοσήματα, θρόμβωση, ινσουλίνη, ζαχαροδιαβήτη, Αλτσχάιμερ, οστεοπόρωση, δηλαδή είναι ένα πολύ ολοκληρωμένο τεστ για πρόληψη υγείας. Ακόμη πιο σημαντικό έχει να κάνει και με το καρκίνο του μαστού, που εξετάζουμε συγκεκριμένα γονίδια για τον καρκίνο του μαστού, πάντα βέβαια σε συνεργασία με το θεράποντα ιατρό. Σε καμία των περιπτώσεων δεν πρέπει δηλαδή να γίνονται τα τεστ αυτά ανεξέλεγκτα. Εννοείται. Έτσι. Μετά έχουμε για την παχυσαργία διαχείριση βάρους. Έχουμε αθλητικό DNA τεστ που μας δείχνει την καταλληλότητα αθλήματος και την αποφυγή τραυματισμών στο κάθε άθλημα. Το lifestyle αντιγύρανση είναι το κορυφαίο μας. Σημαντικό. Έτσι. Και έχουμε και ένα τεστ το οποίο σε λίγα χρόνια θα επιβάλλεται να γίνεται από όλους μας μία φορά. Είναι ο έλεγχος του μεταβολισμού του φαρμάκων. Είναι φάρμακο-γονιδιωματική. Δηλαδή, με πολύ απλά λόγια, τι δοσολογία πρέπει να πάρει ο κάθε ένας μας, προσδιορίζεται και από το DNA test και από άλλους παραμέτρους που γνωρίζει ο γιατρός. Πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ. Κανείς δεν ξέρει ποια είναι η ακριβής ποσότητα που πρέπει να λάβει ο οργανισμός. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το ίδιο ισχύει και για την αλκοόλη. Κάποιος πίνει ένα ποτηράκι και ζαλίζεται και κάποιος πίνει 4 ποτηράκια και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ναι. Αυτό έχει να κάνει το πώς μεταβολίζεται. Αυτό δεν σημαίνει επειδή το μεταβολίζουμε καλά το αλκοόλ να πίνουμε. Όχι, έτσι. Γιατί η ζημιά γίνεται. Σωστά. Έτσι. Σωστά. Και επιβαρύνεται και η γύρανση. Έτσι. Αλκοόλ, τσιγάρο, καφέδες. Και η παχυσαργία διαχείριση βάρους που είναι και αυτό επίσης σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Γιατί δεν είναι μόνο για τη διαχείριση βάρους, βλέπουμε όλο το μεταβολικό σύνδρομο. Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρον και πιστεύω ότι αυτό θα είναι κάτι σαν την εξέταση του μέλλοντος. Έτσι το βλέπω εγώ. Κύριε καθηγητά, πείτε μου τη γνώμη σας. Δηλαδή, θα βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής μας, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι κάνοντας αυτά τα τεστ, τα τόσο απλά τεστ,
θα μακρύνουμε σε εισαγωγικά τη διάρκεια ζωής μας, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, αν κάποιος άνθρωπος δει ότι έχει προδιάθεση, ας πούμε, για καρκίνο και μπορέσει να το προβλέψει αυτό με τα συγκεκριμένα τεστ που γίνονται για το λόγο αυτό, θα ζήσει περισσότερα χρόνια, να το πω έτσι απλά. Πολύ σωστά το θέτετε. Είναι η μακροημέρευση και κυρίως να ζούμε ωραία τη ζωή μας, αισθανόμενοι όμορφοι, είτε εσωτερικά είτε εξωτερικά. Αυτά λοιπόν τα τεστ σηματοδοτούν πραγματικά στον άνθρωπο, δίνουν μέσα μια σήμαση ότι αυτή τη στιγμή κάτι δεν πάει καλά. Όταν λοιπόν κάτι εντοπιστεί, μας βοηθάει εμάς να χαράξουμε μια πορεία για τη ζωή του ασθενούς, δίνοντας ορισμένες οδηγίες, ή σε ευθετότερο χρόνο αυτά τα γονίδια θα μπορούν να κάνουν και διόρθωση. Σήμερα σας ανέφερα γονιδιακή θεραπεία, η επιστήμη περπατάει επιθετικά. Και αυτή τη στιγμή είναι μεγάλη υπόθεση στην Ελλάδα ότι υπάρχουν τέτοιες εργασίες, υπάρχουν τέτοιες ερευνητικές εργασίες, οι οποίες έχουν και αποτέλεσμα. Ναι. Γιατί η εφαρμοσμένη ιατρική, έτσι, όλα γύρω από την ιατρική γυρίζουν, αλλά τελικά θα πρέπει να εφαρμόσει κανείς μια θεραπεία για να έχει το αποτέλεσμα. Και όλοι κρινόμαθα εκ του αποτελέσματος. Σωστό. Δηλαδή θα μας σώσετε, κύριε Καλύβα, από ό,τι έχω καταλάβει. Οι Genoment σε συνεργασία με εσάς θα έχουμε μια ζωή με πολύ περισσότερα χρόνια και πολύ πιο όμορφη ζωή. Και πάντα βέβαια σε συνεργασία με τους αξιόλογους καθηγητές ιατρικής. Αυτό που θέλω εγώ να επαναλάβω για άλλη μια φορά είναι όσοι θέλουν να είναι από τους τυχερούς, ας πούμε, θα κληρώσουμε 2 τεστ αντιγύρανση εξατομικευμένα καλλυντικά. Όσοι λοιπόν θέλετε να λάβετε μέρος, θα στείλετε mail στο mail που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Οι 2 τυχεροί ή τυχερές, άντρας ή γυναίκα, θα πάνε στα ιατρεία της Genoment και στον κύριο Καλύβα, θα τους γίνει το τεστ εκεί και φυσικά θα πάρουν και τα αποτελέσματα και μετά θα τους έχουμε και στην εκπομπή να μας πούνε και το διατάφτα. Ποιο θα είναι το αποτέλεσμα και πόσο θα έχει αλλάξει η ζωή τους από εκεί και πέρα. Λοιπόν, κλείνοντας... Θα ήθελα να προσθέσω, αν μου επιτρέπετε, βεβαίως, ότι η εταιρεία κάνει ένα δίκτυο συνεργασιών σε όλη την Ελλάδα, από Ορεστιάδα μέχρι Κρήτη, οπότε μπορεί κάποιος στα κεντρικά να απευθυνθεί, δεν χρειάζεται δηλαδή να έρθει στην Αθήνα να κάνει το τεστ. Μπορεί να είναι από την Ορεστιάδα, να πάει στην Ορεστιάδα, σε συνεργάτη της εταιρείας Genoment, είτε κάποιο διαγνωστικό είτε αυτόνομο Genoment σημείο, που μπορεί να κάνει την εξέταση. Ναι, πολύ σημαντικό αυτό, αλλά και το πιο σημαντικό είναι ότι μπορεί να το βρούνε σε συγκεκριμένα φαρμακεία, από ό,τι ξέρω. Βεβαίως. Μπορούν να πάνε να το πάρουν. Τώρα κυκλοφορεί σε επιλεγμένα φαρμακεία. Αυτό είναι νομίζω πολύ σημαντικό. Έτσι. Ναι. Δηλαδή έχει απλοποιηθεί πια η βελτίωση της ζωής μας, κύριε καθηγητά. Συμφωνείτε? Ναι, και καλά κάνετε και τα διευκρινίζετε έτσι, γιατί ακούει κανείς γονιδιακή θεραπεία, γονιδιακόματα και όλα αυτά και τρομάζει εντός εισαγωγικών. Θα πρέπει λοιπόν με αυτές τις εκπομπές που κάνετε και καλά κάνετε σε θέματα υγείας να τα εκλαϊκεύουμε και να ξέρουμε ότι έχουμε ένα ακόμη εργαλείο με το οποίο μπορούμε να βοηθήσουμε τους ασθενείς. Σωστό. Και τους υγιείς, όχι μόνο, ναι, τους υγιείς για πρόληψη. Σίγουρα, η πρόληψη νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο, έτσι. Έχετε, ας πούμε, κοπέλες, πελάτισσες που έρχονται γιατί θέλουν να κάνουν αυτή την εξέταση προληπτικά. Δεν έχουν κάποιο θέμα, ας πούμε, ηλικίας ή εμφάνισης, αλλά το κάνουν προληπτικά, απλά για να βοηθήσουν την περαιτέρω εξέλιξη της ομορφιάς τους, να το πω έτσι. Βεβαίως, δεν το γνωρίζουν. Όσοι το γνωρίζουν, επειδή το έχει κάνει κάποιο συγκινικό τους πρόσωπο ή κάποιος άλλος, έρχονται και είναι φανατικοί μετά, δηλαδή το συστήνουν για τα παιδιά τους, για τους δικούς τους ανθρώπους. Μάλιστα. Ωραία, αυτό που θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε καθηγητά. Πραγματικά μας διαφωτίσατε με τις γνώσεις σας όσον αφορά το κομμάτι ομορφιά και κατ' επέκταση υγεία. Έτσι, γιατί όταν είμαστε υγιείς, όλα είναι θέμα υγείας. Το έχουμε πει ότι όλα είναι θέμα υγείας. Όταν είμαστε υγιείς, έχουμε τα πάντα στη ζωή μας. Έτσι δεν είναι? Κύριε Καλύβα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και την εταιρεία Genoment. Πραγματικά νομίζω ότι λύσαμε το πρόβλημα της αιώνιας ομορφιάς, θα έλεγα, με το τεστ αυτό. Είναι εξαιρετική η δουλειά που κάνετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το δώρο. Σύντομα οι 2 τυχεροί, δυστυχώς 2 μόνο, θα έρθουν και θα μιλήσουμε κάποια στιγμή αργότερα στο μέλλον για τις επόμενες εξετάσεις που γίνονται. Βεβαίως. Και σίγουρα θα δούμε, θα έλεγα, θαύματα στον τομέα της υγείας και της ευεξίας και της ομορφιάς. Έτσι θέλω να πιστεύω.
Ευχαριστώ πολύ και όλους εσάς που ήσασταν κοντά μας σήμερα. Νομίζω ότι η σημερινή εκπομπή είναι κατά 80% για γυναίκες, μια και εμείς είμαστε αυτές οι οποίες ασχολούμαστε με την ομορφιά μας, όχι ότι και οι άντρες πάνε πίσω βέβαια, αλλά νομίζω ότι είναι ένα καθαρά γυναικείο θέμα, η ομορφιά, η ευεξία και τέλος πάντων το να αισθανόμαστε όμορφες και θα έλεγα πέραν της ομορφιάς, όμορφες και νέες, να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, νέες για πάντα. Είναι θέμα υγείας. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μας. Γεια σας.